κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του Λαός, κύριος Ροντούλης. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. 5 λεπτά είναι αρκετά. Άκουσα να διατυπώνεται από συναδέλφους της Νέας Δημοκρατίας το εξής επιχείρημα, ότι και το ΠΑΣΟΚ ποτέ δεν προχώρησε σε μια διαδικασία δημοψηφισματική. Η απάντηση είναι, εσείς κύριοι της Νέας Δημοκρατίας θέλετε να ακολουθήσετε τη μοίρα και τις τύχες του ΠΑΣΟΚ. Το ΠΑΣΟΚ έκανε αυτά που έκανε και καταδικάστηκε και γι' αυτό βρίσκεται στην κατάσταση που βρίσκεται. Άρα λοιπόν εσείς θέλετε να γίνετε μιμητές του ΠΑΣΟΚ. Σε κάθε περίπτωση είναι ένα επιχείρημα το οποίο είναι τουλάχιστον άστοχο. Επίσης ο αγαπητός συνάδελφος ο κύριος Τζαμτζής έψεξε τον εισηγητή μας, τον κύριο Άδωνιο Γεωργιάδη, διότι θεώρησε άτοπη τη ρίση του ότι ο κόσμος θα έπρεπε προεκλογικά να γνωρίζει για τις προθέσεις της κυβέρνησης επί του ασφαλιστικού. Μα νομίζω ο εισηγητής μας απήντησε σε ένα επιχείρημα που επίσης ακούστηκε πολλές φορές σε αυτή την αίθουσα από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας, ότι δηλαδή η Νέα Δημοκρατία ισχυρίζεται ότι έχει μια νοπή λαϊκή εντολή και κατά φυσικό τρόπο έχει και την αποδοχή του ελληνικού λαού για ό,τι κάνει. Απαντώντας το επιχείρημα αυτό, ο εισηγητής μας είπε το αυτονόητο. Ήξερε ο ελληνικός λαός τους σχεδιασμούς της κυβέρνησης για το θέμα της Μακεδονίας. Ήξερε ο ελληνικός λαός τους σχεδιασμούς της κυβέρνησης επί του ασφαλιστικού. Βεβαίως και δεν γνώριζε τα πράγματα αυτά. Αυτά προέκυψαν εκ των υστέρων και αφού υπεκλάπει η ψήφος του ελληνικού λαού. Άρα λοιπόν θα πρέπει να συνυπολογίσει κάποιος και το εξής. Ο ελληνικός λαός είναι μια κρίσιμη παράμετρος, κυρία Πρόεδρε, στην όλη συζήτηση που κάνουμε. Ο ελληνικός λαός ψήφισε την κυβέρνηση για 4 χρόνια. Ξέρετε ότι η ορίμανση του ασφαλιστικού αρχίζει από το 2013 και μετά. Άρα λοιπόν δεν εμπίπτει ούτε καν μέσα στην τετραετία που έδωσε ο ελληνικός λαός στην κυβέρνηση η διαδικασία ορίμανσης ή επίλυσης του ασφαλιστικού ζητήματος της χώρας. Νομίζω ότι είναι αυτονόητο και μόνο από αυτό είναι αυτονόητη η προσφυγή στη λαϊκή ετυμηγορία. Και βεβαίως θα μου επιτρέψετε να πω και ορισμένα πράγματα που αφορούν τον συνασπισμό. Ο κύριος Αλαβάνος προσπάθησε να επιτύχει την ανάμειξη στην όλη συζήτηση του Προέδρου της Δημοκρατίας. Ενός Προέδρου, ο οποίος κατ' επανάληψη έχει αποδείξει τις κοινωνικές του ευαισθησίες. Πιο κοινωνιστής πρόεδρος από τον κύριο Κάρλο Παπούλια δεν υπήρξε. Κατ' επανάληψη έχει μιλήσει για την αναγκαιότητα να κλείσει η ψαλίδα μεταξύ φτωχών και πλουσίων και κατ' επανάληψη έχει τονίσει το ζήτημα των αξιοπρεπών συντάξεων. Ξέχασε ο κύριος Αλαβάνος 2 πράγματα όμως. Πρώτον, ότι κατά το άρθρο 30, παράγραφος 1, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είναι ο ρυθμιστής του πολιτεύματος. Όλοι εμείς εδώ είμαστε ρυθμιζόμενοι. Άρα λοιπόν, κατά ποια συνταγματική λογική ο αξιότιμος αρχηγός της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ προσπάθησε να υποδείξει ρυθμίσεις στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ένα άστοχο. Δεύτερη αστοχία. Δεν έλαβε υπόψη του ότι με αυτή του τη συμπεριφορά πιθανόν να παρεμπόδισε την ελεύθερη έκφραση του Προέδρου της Δημοκρατίας για τα σημερινά τεκτενόμενα. Με άλλα λόγια, ίσως ο αξιότιμος Πρόεδρος της Δημοκρατίας να ήθελε να πει κάτι για όλα αυτά που συμβαίνουν στις μέρες μας. Είτε για το ασφαλιστικό, είτε και για το θέμα των Σκοπίων, εγώ θα έλεγα. Όμως μετά την παρέμβαση του κυρίου Αλαβάνου και βεβαίως θα αποφύγει την οποιαδήποτε εμπλοκή για να μην κατηγορηθεί ότι εμπλέκεται στο πολιτικό παιχνίδι. Δεν είναι άλλωστε και ο ρόλος του ρυθμιστή αυτός. Όμως δεν μπορώ, κυρία Πρόεδρε, να μην ψέξω και τη συμπεριφορά που επεδείχθη από τον κύριο Βενιζέλο του ΠΑΣΟΚ.
θυμάστε ότι στη συζήτηση που είχε γίνει, με παρέμβασή του, είχε πει το εξής. Δεν θα έπρεπε να βιαστεί ο κύριος Σαλαβάνος, αλλά θα έπρεπε, ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε, θα έπρεπε να υπάρξει μια συνεννόηση των προοδευτικών δυνάμεων προκειμένου να μην παίξει στρατηγικό ρόλο στην όλη αυτή συζήτηση ο λαϊκός ορθόδοξος συναγερμός. Δεν υπάρχει πιο αντιδημοκρατική συμπεριφορά από αυτή που επεδείχθη από τον κύριο Βενιζέλο. Και τώρα κατάλαβα και κάτι ακόμα. Γιατί παρόλες τις προσπάθειές του δυσκολεύεται να γίνει αρχηγός του Πασόκ. Διότι δεν ξέρει να μετράει. 102 είναι οι ψήφοι του Πασόκ. Και 14 του ΣΥΡΙΖΑ, 116. 120 χρειάζονται. Άρα, αν ήθελε να επιτύχει κάτι και δεν κινούνταν μόνο συγκυριακά, θα εξ ανάγκης θα έπρεπε να εύχεται την τοποθέτηση αυτή του λαϊκού ορθοδόξου συναγερμού. Διότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος είναι αμφίβολο εάν θα ακολουθούσε την πορεία που ακολούθησε για να μην γίνει ουρά του ΣΥΡΙΖΑ. Άρα λοιπόν, σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να μάθουν στο Πασόκ να μετράνε καλύτερα και να μην υποβαθμίζουν την κρίση του ελληνικού λαού. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Το λόγο έχει τώρα